Έλα μην γυρίσουμε ρε φίλε, μην πάει σκάμα. Δεν πάει μωρέ, δεν πάει. Θα πέσει πριν φτάσει. Φύγε από εκεί ρε Νίκη, να φτιάξει. Κάλο γκάζι. Γκάζι! Γκάζι! Γαμώ. Τέρμα το γκάζι, Άρη. Πατίνα ρε τώρα μαλάκα, δεν πειράζει. Τον Άρη γκάζι. Πάνε καλά. Ρε μαλάκα πρώτη έχει ή δευτέρα. Βάλε πρώτη. Κάνε ρε μαλάκα. Δεν μπορώ να κάνω. Ισορροπήσω ρε μαλάκα. Εντάξει. Να, τώρα. Δεν πέφτω ρε μαλάκα. Δεν μπορώ να φύγω. Τι να κάνω ρε μαλάκα Πέτρο. Δεν πέφτω. Τι πάει να τα πέφτει γιατί θα σταματήσει να το σταματήσει και να πεις το πλάι. Ποιος είναι ο ρουφός, είναι. Όχι να το περάσουμε εκεί να πούμε τα πλάι. Έλα ρε μαλάκα. Τα παιδάκια που πέφτουν και μαλάκα εκεί πάνω. Λουκά. Λουκά. Ναι, εμείς στη Μαυρίλα πού να φανεί ο Λουκάς. Το κράτησε ο μαλάκας. Μπράβο!